όλες τις λεπτομέρειες για τη διαδικασία χορήγησης του νέου ψαλιδισμένου, σε κάποιες περιπτώσεις αυξημένου σε άλλες επιδόματος παιδιού, περιγράφει η κοινή υπουργική απόφαση της αναπληρώτριας Υπουργού Κοινωνικής Αλληλεγγύης Θεάνο Φωτίου και την αναπληρωτή Υπουργού Οικονομικών κ. Χουλιαράκη, που δημοσιεύθηκε στο φύλλο εφημερίδας της κυβερνήσεως. Σύμφωνα με την ΚΙΑ, το επίδομα θα χορηγείται κάθε 2 μήνες από τον ΟΓΑ, ενώ έχουν αναδιαμορφωθεί τα ποσά του μηνιαίου επιδόματος για κάθε οικογένεια ως εξής: 70 ευρώ για οικογένεια με ένα παιδί από 40 το 2017, 140 ευρώ για οικογένεια με 2 παιδιά από 80 το 2017, 280 ευρώ για οικογένεια με 3 παιδιά από 240 το 2017. Για κάθε επιπλέον παιδί με το τρίτο θα προστίθονται 140 ευρώ. Αναλυτικά η απόφαση. Πρώτον, τα αρμόδια όργανα για τη συγκέντρωση των απαιτούμενων δικαιολογητικών είναι η Κεντρική Υπηρεσία του Οργανισμού Γεωργικών Ασφαλίσεων, καθώς και οι περιφερειακές διευθύνσεις του ΟΓΑ. Αρμόδιο όργανο για την έκδοση πράξεων χορήγησης, απόρριψης, τροποποίησης, ανάκλησης, αναστολής, διακοπής και επαναχορήγησης των επιδομάτων, ορίζεται ο προϊστάμενος του αρμοδίου τμήματος της Διεύθυνσης Οικογενειακών Επιδομάτων της Κεντρικής Υπηρεσίας του ΟΓΑ ή του αρμόδιου τμήματος της Περιφερειακής Διεύθυνσης του ΟΓΑ. Αρμόδιος για την έκδοση πράξης καταλογισμού ορίζεται ο προϊστάμενος της Διεύθυνσης Οικογενειακών Επιδομάτων της Κεντρικής Υπηρεσίας ή της Περιφερειακής Διεύθυνσης του ΟΓΑ. Αρμόδιος για την έγκριση των συγκεκριτικών καταστάσεων πληρωμής των δικαιούχων ορίζεται ο προϊστάμενος της Διεύθυνσης Οικογενειακών Επιδομάτων του ΟΓΑ. Αρμόδιες υπηρεσίες για τη διενέργεια των μηχανογραφικών διαδικασιών καταβολής των επιδομάτων ορίζεται η Εταιρεία Ηλεκτρονική Διακυβέρνηση Κοινωνικής Ασφάλισης ΑΕ και Διεύθυνση Μηχανογράφησης του ΟΓΑ. Οι διαδικασίες καταβολής επιδομάτων για εκκρεμείς αιτήσεις υπεύθυνες δηλώσεις προηγουμένων ετών υπολείπονται από τις αρμόδιες υπηρεσίες του ΟΓΑ με τη δημιουργία αρχείου δυνητικά δικαιούχων με τα αναλογούντα ποσά από τη Διεύθυνση Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης της Ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων. Οι προϋποθέσεις για τη χορήγηση του επιδόματος του παιδιού είναι η ηλεκτρονική υποβολή του εντύπου Ε1 από το υπόχρεο για υποβολή δήλωσης φορολογίας εισοδήματος, η συμπλήρωση και ηλεκτρονική υποβολή της αίτησης υπεύθυνης δήλωσης, η οποία απέχει θέση αίτηση υπεύθυνης δήλωσης για τη χορήγηση του επιδόματος μέσω της ιστοσελίδας του ΟΓΑ. Τεριτών, οι ετούντες υπόχρεοι να διαμένουν νόμιμα και μόνιμα την τελευταία πενταετία στην Ελλάδα. Ο έλεγχος της μόνιμης και συνεχούς διαμονής του δικαιούχου καθώς και των εξαρτώμενων τέκνων του στην ελληνική επικράτεια τα τελευταία 5 έτη πριν από το έτος υποβολής της αίτησης γίνεται αποκλειστικά από την υποβολή δηλώσεων φορολογίας εισοδήματος των ιδίων ή των συζύγων τους ή των γονέων τους εφόσον οι ίδιοι δεν είναι υπόχρεοι φορολογικής δήλωσης. Για τη συμπλήρωσή της ως άνω 5 ετίας πριν την υποβολή της αίτησης προσμετράται ο χρόνος που επίπτει στην ελόγω 5 ετία κατά την οποία εωτών λάβανε οικογενειακό επίδομα, τα τέκνα τους να είναι και να βρίσκουν στην Ελλάδα. Δικαιούχοι του επιδόματος παιδιού είναι όσοι υποβάλλουν αίτηση υπεύθυνη δήλωση, εφόσον πληρούν τις προϋποθέσεις της παρούσης απόφασης και τα εισοδηματικά κριτήρια του άρθρου 214 του νόμου 4512. Το επίδομα παιδιού χορηγείται στις ακόλουθες κατηγορίες προσώπων, εφόσον διαμένουν νόμιμα και μόνιμα στην ελληνική επικράτεια τα τελευταία 5 έτη πριν από το έτος υποβολής της αίτησης, όπως αυτό προκύπτει από την υποβολή δηλώσεων φορολογίας εισοδήματος των ιδίων ή των συζύγων τους ή των γονέων τους. Και τα εξαρτώμενα τέκνα τους βρίσκονται στην Ελλάδα. Έλληνες πολίτες που διαμένουν μόνιμα στην Ελλάδα, ομογενείς αλλοδαπούς που διαμένουν μόνιμα στην Ελλάδα και διαθέτουν δελτίο ομογενούς. Πολίτες κρατών μέλων της Ευρωπαϊκής Ένωσης που διαμένουν μόνιμα στην Ελλάδα. Πολίτες των χωρών που ανήκουν στο Ευρωπαϊκό Οικονομικό Χώρο. Αναγνωρισμένους πρόσφυγες που διαμένουν μόνιμα στην Ελλάδα, τον οποίο το καθεστώς παραμονής στην Ελλάδα διέπεται από τις διατάξεις της Σύμβασης του 1951 για το καθεστώς των προσφύγων, ανιθαγενείς, τον οποίο το καθεστώς παραμονής στην Ελλάδα διέπεται από τις διατάξεις της Σύμβασης του 1954 για το καθεστώς των ανιθαγενών, δικαιούχους του ανθρωπιστικού καθεστώτος και πολίτες άλλων κρατών που διαμένουν νόμιμα και μόνιμα στην Ελλάδα. Για τη χορήγηση του επιδήματος παιδιού, εξαρτώμενα τέκνα θεωρούνται τα άγαμα παιδιά που προέρχονται από γάμο φυσικά θετά ή αναγνωριστέντα που δεν υπερβάνουν τον 18ο έτος της ηλικίας τους ή το 19ο, εφόσον φοιτούν στη μέση εκπαίδευση. Ως ημέρα γέννησης των τέκνων θεωρείται η 31η Δεκεμβρίου έτους γέννησής τους. Τα τέκνα που έχουν συμπληρώσει το 18ο έτος της ηλικίας τους, εφόσον φοιτούν σε ΑΕΗ ή ΤΕΗ, σε αναγνωρισμένο οικολόγιο ή σε ΑΕΗ δημόσιο ιδιωτικά, καθώς και στο μεταλλικιακό έτος τάξης μαθητείας στο Νεπάλ.
Τα επιδόματα καταβάλλονται μόνο κατά το χρόνο της διάρκειας φίτησής τους και σε καμία περίπτωση πέρα από τη συμπλήρωση του 24ου έτους της ηλικίας τους. Στην ανώτατη ή ανώτατη εκπαίδευση περιλαμβάνονται και οι σχολές του δημοσίου ανώτατης ή ανώτερης εκπαίδευσης, καθώς και το αναγνωρισμένο ιδρύματο του εξωτερικού. Τα τέκνα με ποσοστό αναπηρίας 67% και άνω μέχρι τη συμπλήρωση του 24ου έτους της ηλικίας τους.